Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ στο σπίτι, στο αγαπημένο αυτό jazz στέκι, στην περιοχή του Κεραμικού, Γκάζι Κεραμικός, όπου σήμερα θα επιβιβαστούμε σε ένα λεωφορείο. Θα συνταξιδέψουμε μαζί με τον Ανδρέα Παπαγιανακόπουλο, που θα παίξει κιθάρα, με τον Τίνο το Μάνο, που θα παίξει πάσο, και βεβαίως τον Θάνο το Χατζιαναγνώστου, που θα παίξει τύπανα. Τώρα θα κάτσει μαζί μας ο Ανδρέας, ο οποίος είναι εμπνευστής και συνθέτης αυτού του project. Λοιπόν, εγώ πάντα έχω αυτή την απορία όταν μιλάω με μουσικούς της jazz. Ξεκίνησες με jazz, δηλαδή τα πρώτα σου ακούσματα, έτσι, δηλαδή η τάση που κυριαρχούσε μέσα σου ήταν jazz από μικρός? Όχι, σε καμία περίπτωση. Εμένα ο αγαπημένος μου κιθαρίστας και εξακολουθεί να είναι ο Μπάμπης ο Παπαδόπουλος. Με το όργανο, πότε ξεκίνησες? Δηλαδή, ενώ πότε άρχισες να παίζεις κιθάρα και να μελετάς, ας πούμε? Γενικότερα με τη μουσική ξεκίνησα από μικρός, από 6 χρόνων. Αλλά νομίζω ότι δεν ταιριάξα με δασκάλους. Και ουσιαστικά όταν ξεκίνησα να παίζω κιθάρα, έγινε γιατί άρχισα να παίζω σε μια μπάντα στο Βόλο. Και αυτό ήταν δηλαδή που... Τι μουσική παίζατε? Ροκ παίζα. Ήμουνα στο Βόλο, πρώτα σπούδασα θεατρολογία στην Αθήνα. Παράλληλα όμως έκανα μαθήματα, έκανα με τον Γρηγόρη τον Τάνη. Που ουσιαστικά νομίζω ότι αυτός ήταν που μου έδωσε πιο πολύ να ξεκαθαρίσω λίγο μέσα στο κεφάλι μου αυτό τον ήχο με ωραία αισθητική. Μετά από εκεί πέρα τα πράγματα πήραν λίγο το δρόμο τους, αποφάσισα ότι θέλω να ασχοληθώ μόνο με αυτό. Πήγα στην Ολλανδία, τέλειωσα με το κονσερβατόριο στην Ουτρέχτη. Τι πυροδοτεί κάποιον να κάτσει και να γράψει? Δηλαδή, εσένα, ας πούμε, να μην το πάμε γενικά, εσένα, τι συνομότησε μέσα σου να κάτσει και να γράψει ένα ολόκληρο project, ας πούμε, το οποίο, από όσο ξέρω, πάει και για στούντιο τώρα, έτσι? Ναι. Έτσι και τώρα κοντά. Τα συγκεκριμένα κομμάτια έχουν γραφτεί ουσιαστικά με την πάροδο των χρόνων, δηλαδή δεν είναι αποτέλεσμα, ας πούμε, 2 ή 3 χρόνων. Είναι δηλαδή κάποιες μελωδίες που είχα βρει ψάχνοντας την κιθάρα και λέω αυτό μου αρέσει. Και σιγά σιγά άρχισα να το δουλεύω. Ή μετά, ας πούμε, επίσης γίνονται και ασυνείδητα πολλές αντιδράσεις. Δηλαδή, ακούς μια μουσική, ένα συνθέτη για πολύ καιρό ή ένα κιθαρίστα για πολύ καιρό. Και χωρίς να το καταλάβεις, αυτό το πράγμα αρχίζει και δουλεύει μέσα σου. Δηλαδή, και πολλές μελωδίες ξεπηδάνε με αφορμή και αυτό. Κύριος Θάνος Χατζιαναγνώστου, ο ντράμερ. Χαίρετε, κύριε Γκόβες. Γεια σας. Στην κάμερα, παρακαλώ. Και ο Τίνος ο Μάνος. Εσύ με τη μουσική πώς έπλεξες? Και μεταλλάς, ξέρω. Ναι, καταρχήν να πω ότι ήμουνα και εγώ στον Βόλο, γιατί και εγώ εκεί γεννήθηκα. Είστε πατριώτες λοιπόν με τον Ανδρέα. Δεν παίζαμε βέβαια μαζί, δεν είχε τύχει. Εγώ είχα άλλο σχήμα που παίζαμε πιο βαριά πράγματα. Αυτό λέω. Heavy μεταλλάς. Heavy μεταλλάς, ναι. Μετακουρεύτηκες? Δεν είχα ποτέ μακριά μαλλιά, κύριε Γκοβέση. Λοιπόν. Δεν είχα ποτέ. Δημιουργώ εντυπώσεις τώρα, κατάλαβες. Ναι, και κάποια στιγμή και εγώ κατέβηκα στην Αθήνα, έκανα μαθήματα με τον Νίκο τον Σιδηροκαστρίτη και ασχολήθηκα με αυτή τη μουσική. Λοιπόν, Ντίνο, Ιόνιο. Ας πούμε καταρχάς από Σέρες. Από Σέρες η καταγωγή. Πάντως όλοι παίζετε πάνω, έτσι, Θεσσαλία, Μακεδονία. Πότε ξεκινήσαμε, από μικρός ουσιαστικά, ναι. Από πολύ μικρός. Και μεταλλάς κι εσύ? Ναι, αλλά ξεκίνησα με τσέλο κι εγώ, ήταν λίγο περίεργη η πορεία. Τσέλο? Τσέλο, ναι. Πες για το Βόλο, γιατί στο Βόλο κάνετε μια πολύ καλή φάση εκεί πέρα. Τίποτα, στο Βόλο προσπαθούμε να φτιάξουμε τη ζωή μας καλύτερη. Ναι, εκτός μουσικά μιλάμε τώρα. Για μουσικά μιλάμε. Α, εντάξει, λοιπόν, συνόμαστε. Για λέγε. Στο Βόλο τα τελευταία 3 χρόνια, αυτός είναι ο 4ος χρόνος, λειτουργεί το εργαστήρι Jazz Αυτοσχεδιασμού, που ουσιαστικά λειτουργούμε στο Δημοτικό Βίο Βόλου, είναι κομμάτι του Δημοτικού Βίου Βόλου. Και σε αυτά τα 3-4 χρόνια πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί υπάρχουν άνθρωποι
οι οποίοι δεν είναι μόνο μαθητές, είναι και ενήλικες που ασχολούνται έτσι κι αλλιώς με τη μουσική, τους αρέσει πάρα πολύ η jazz. Και σιγά σιγά φτιάχνουμε μια μικρή σκηνή, δηλαδή κάνουμε και κάποια jam sessions έτσι ώστε να βρισκόμαστε, να παίζουμε. Το σπίτι όμως δεν είναι μειοψηφία, είναι ένα στέκι το οποίο νομίζω έχει ξεκινήσει ήδη ο δεύτερος χρόνος λειτουργίας του. Έτσι δεν είναι? Τον επόμενο μήνα μπαίνουμε. Τον επόμενο μήνα μπαίνετε στο δεύτερο χρόνο. Έχει φιλοξενήσει πάμπολα live. Ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ και το σπίτι για τη φιλοξενία και τον Γιώργο και τον Πάνο, που είναι πολύ σημαντική προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά, γιατί είναι και μουσική, προσπαθούν να οργανώσουν και μία κατάσταση, οπότε αξίζει και της προσοχής. Και βασικά αξίζει γιατί είναι για μένα από τα, αν όχι το μοναδικό, το πολύ σημαντικό μέρος που μπορεί να έρθει κάποιος να ακούσει αυτή τη μουσική, να ακούσει όμως. Άλλη μία Jazz Goes Live έλαβε τέλος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Ανανεώνουμε ένα ραντεβού το οποίο θα ανακοινωθεί και πιστεύω ότι θα είναι εξίσου όμορφο και σημαντικό.